Παιδάκια, καλησπέρα. Είμαι ο Ξενοφών, για όσους δεν με ξέρετε. Ένα βιντεάκι στα γρήγορα. Άλλη μια μέρα τελείωσε. Να σας πειράξω λίγο τον εγκέφαλο σήμερα. Θα σας πω κάτι για τους φίλους μου, οι οποίοι αυτή τη στιγμή νιώθουν λίγο απελπισμένοι. Θέλω να κοιτάξετε ένα χρόνο πίσω τον εαυτό σας και να δείτε σε τι κατάσταση είστε σήμερα σε σχέση με πέρυσι. Αν είστε καλύτερα, αν είστε χειρότερα. Αν είστε καλύτερα, τότε να λέτε ευχαριστώ. Αν είστε χειρότερα, απλά σηκώστε μανίκια και κάντε κάτι. Οτιδήποτε. Μην αγχώνεστε. Το ότι κάποια στιγμή δεν σας πάει καλά η ζωή, αυτό δεν σημαίνει ότι είναι και το τέλος. Υπάρχουν και καλύτερες μέρες. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι φτάσαν στον πάτο και ο μόνος δρόμος για να φτάσουν ψηλά ήταν να πάνε πάνω. Αφού κάτω πήγαν, δεν υπήρχε άλλος δρόμος, υπήρχε μόνο κάτω ή πάνω. Γι' αυτό, ψηλά το κεφάλι, θέλω όσοι δεν νιώθετε εντάξει με τον εαυτό σας, να σηκώσετε τη μανίκια και να κάνετε κάτι. Οτιδήποτε. Καλό βράδυ. Καλή συνέχεια σε όλους τους φίλους μου. Από τη φάρμα μας. Για όσους δεν μας ξέρετε, έχουμε μία φάρμα με όλα τα καλά. Πληροφορίες όποιος θέλει σε προσωπικό μήνυμα, ευχαρίστως να απαντήσω ό,τι θέλετε. Φιλάκια πολλά.